Χαίρετε κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα Viewpoint σε συνεργασία με το Ελληνικό Ινστιτούτο Στρατηγικών Μελετών. Σήμερα έχουμε τη χαρά να έχουμε για ακόμα μία φορά μαζί μας τον κύριο Ιωάννη Μάζη, καθηγητή Οικονομικής Γεωγραφίας και Γεωπολιτικής Θεωρίας στο Πανεπιστήμιο Αθηνών και επικεφαλής του Τμήματος Τουρκικών και Σύγχρονων Ασιατικών Σπουδών. Καλώς ήρθατε. Πρώην επικεφαλής. Ομότιμος. Πήραμε σύνταξη. Και σε νέα καριέρα από ό,τι ξέρουμε όλοι πλέον. Το θέμα των ημερών είναι φυσικά το αποτέλεσμα των εκλογών στις ΗΠΑ και ο τρόπος που το αποτέλεσμα αυτό αλλάζει τον κόσμο. Τόσο όσον αφορά την ίδια τη δομή του αμερικανικού κράτους, όσο και τη σχέση των ΗΠΑ με τις υπόλοιπες χώρες του κόσμου. Θα μπορούσατε να μας περιγράψετε με ποιο τρόπο, δηλαδή, άλλαξε ο λαός, το σύστημα και θα αλλάξει ο κόσμος από αυτό το αποτέλεσμα? Καταρχάς, θα ξεκαθαρίσουμε δύο έννοιες. Θα χρησιμοποιήσω τους αντίστοιχους γαλλικούς όρους και θα προσπαθήσω να τους αποδώσω στα ελληνικά, διότι δεν είναι ελληνικοί. Από τη μία μεριά, μάλλον συγκρούστηκε σε αυτή την περίπτωση ένα δίπολο δυνάμεων. Από τη μία μεριά αυτό που λέμε σουβερενίσμ, δηλαδή το κράτος έθνος, το κυρίαρχο κράτος έθνος, η αντίληψη της κυριαρχίας και της αυτοδυναμίας, της αυτογνωσίας και της αυτενέργειας του κράτους έθνους με τον γκλομπαλίσμ, δηλαδή με τον παγκοσμιοποιητισμό. Αυτό δηλαδή το οποίο μας λένε πολύ συχνά και ο Έλληνας Πρωθυπουργός, ο τωρινός, το είπε στον Οργανισμό Ηνωμένων Εθνών για το Global Governance, την τελευταία του παρουσία, για τη διεθνή διακυβέρνηση, και προηγούμενος Έλληνας Πρωθυπουργός, ο κύριος Γιώργος Παπανδρέου, το είπε ότι είναι απαραίτητη η απόκτηση από τον κόσμο μιας διεθνούς διακυβέρνησης. Αυτή λοιπόν η αντίληψη, όπου όλος ο πλανήτης θα διακυβερνάται από ένα κέντρο, το οποίο βεβαίως παρουσιάζει αρκετά σημεία ευαίσθητα στην κριτική. Πρώτα-πρώτα, πώς θα εκλέγεται αυτό το κέντρο. Ποιες θα είναι οι αντίπαλες δυνάμεις που υποτίθεται ότι σε μία δημοκρατία θα διασταυρώσουν τα ιδεολογικά των ξύφη για να μπορέσουν να πείσουν τον πλανητικό πληθυσμό ούτως ώστε να ψηφίσει τον ένα ή τον άλλο υποψήφιο global governor. Τρίτον, υπάρχουν τέτοια διεθνή κόμματα τα οποία θα διασταυρώσουν ιδεολογικά ξύφη. Τέταρτον, σε ποια γλώσσα θα γίνεται αυτή η διασταύρωση των ιδεολογικών και φιλοσοφικών ξυφών. Πέμπτον, αυτή η αντιπαλώτης θα βασίζεται σε ποιον κοινό πολιτισμό. Δηλαδή, θα μπορεί, ας πούμε, ο δυτικός πολιτισμός του διαφωτισμού να επιβάλλει τις απόψεις του εναντίον ενός άλλου πολιτισμού, όπως είναι παραδείγματος χάρη ο Ισλαμικός πολιτισμός, ο οποίος έχει τελείως διαφορετικές αρχές και αξίες. Αυτά λοιπόν τα βασικά 5 ερωτήματα μας δημιουργούν ένα τεράστιο πρόβλημα για το πώς μπορούμε να φανταστούμε τον γκλομπαλισμό. Μπορούμε να τον φανταστούμε πιθανότατα σαν πολτοποίηση των εθνικών ταυτοτήτων, πολτοποίηση των τοπικών πολιτισμών, πολτοποίηση των γλωσσών, πολτοποίηση των συνειδήσεων, πολτοποίηση των ταυτοτήτων και μετά από όλα αυτά δημιουργία μερικών πολτοποιημένων κύβων που θα ονομαστούν διεθνιστικά κόμματα. Το διεθνιστικά όμως είναι ελαφρώς κατακριτέο από αυτούς. Γιατί ο διεθνισμός, άμα τον αναλύσεις ως λέξη, τι λέει? Περιέχει τη λέξη μεταξύ
των εθνών, δια των εθνών. Δεν αρνείται δηλαδή ο διεθνισμός τη διαφορά και την ύπαρξη των εθνών. Απλούστατα εκείνο που προωθεί είναι τη συνεργασία μεταξύ των εθνών. Μάλιστα. Συνεπώς υπάρχουν σοβαρότατα ζητήματα τα οποία πρέπει να επιλύσει ο γκλομπαλισμός. Από την άλλη μεριά, νικητής βγήκε εδώ ο σουβερενισμός. Δηλαδή αυτό που περιγράψαμε ως εθνοκρατική κυριαρχική αντίληψη. Το κάθε κράτος είναι κυρίαρχος του εαυτού του. Και όταν μπούμε μέσα στις ίδιες τις Ηνωμένες Πολιτείες, θα διαπιστώσουμε το εξής. Θα διαπιστώσουμε ότι η μεν μία υποψηφία, η κυρία Χάρις, η οποία αντικατέστησε τον κύριο Μπάιντεν, ομίλησε στον προεκλογικό της αγώνα για κοινωνικές ομάδες και μειονότητες. Μίλησε, ας πούμε, για τους Λατίνο, μίλησε για τους Μαύρους, μίλησε για τους ΛΟΑΤΚΙ, μίλησε για τους οικολόγους, μίλησε για όλες τις κοινωνικές ομάδες. Πολύ ωραία. Δεν την άκουσα όμως ούτε μία στιγμή να μιλήσει για τον αμερικανικό λαό. Όλοι αυτοί δεν είναι Αμερικανοί. Είναι ομάδες απλώς. Είναι απλώς μειονότητες. Ένα το κρατούμενο. 2. Από την άλλη μεριά ο κύριος Τραμπ μίλησε για τους Αμερικανούς. Και μάλιστα δεν μίλησε για τους προνομιούχους Αμερικανούς. Μίλησε για τους Αμερικανούς οι οποίοι δυστυχώς βρίσκονται σε μια πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση και οι οποίοι μέχρι τώρα δεν μπορούσαν να αντέξουν αυτό το κούνημα του δακτύλου μιας δημοκρατικής ελίτ, η οποία αποφάσιζε για αυτούς χωρίς να τους ρωτήσει. Ήταν ένα είδος πεφωτισμένης δεσποτικής ομάδος, οριζοντίας, η οποία απεφάσιζε διότι αυτή τα ήξερε καλύτερα. Μα αν είναι έτσι, τότε αυτό το πράγμα προσομοιάζει με καθαρά ολοκληρωτικά καθεστώτα, όπου μία ιντελιγκέντσια του κόμματος ή μία ελίτ κομματική, η οποία εκ Θεού ή λόγω φυλής, συγκρίνω καταστάσεις, ή λόγω κομματικής καθαρότητος, κρίνονται ως κάτοχοι της ιδεολογικής αληθείας και όλοι οι υπόλοιποι είναι πληβοί, οι οποίοι χρήζουν αυτής της διαχειρίσεως, της χειραγωγήσεως από τη συγκεκριμένη ελίτ. Αυτό το σύστημα κατηγγέλθη στις Ηνωμένες Πολιτείες και κατηγγέλθη ηχηρά, διότι ο κύριος Τραμπ δεν νίκησε απλά παίρνοντας την Προεδρία. Πήρε τη λαϊκή ψήφο με διαφορά τουλάχιστον 5,5 εκατομμύρια ψήφους. Ίσως επειδή τα αποτελέσματα βγαίναν μέχρι προχθές, να μην είμαι ακριβής. Αλλά κάπου εκεί. Πήρε λοιπόν τη λαϊκή ψήφο και μάλιστα συντριπτικά τη λαϊκή ψήφο. Πήρε τις 7 swing states, πήρε τις 7 πολιτείες για τις οποίες οι δημοκρατικοί λέγανε μέχρι τις 6 το πρωί ότι προηγείται η κυρία Χάρις και είχαν βγει τα 70% των τμήματων και μας έλεγαν ότι προηγείται η κυρία Χάρις. Θέλω πραγματικά να ρωτήσω αυτούς τους ανθρώπους που μεταδίδανε ως δημοσιογράφοι αυτό το μήνυμα, δεν πρέπει να ξανασκεφτούν πώς ακριβώς κάνουν τη δουλειά τους, αν την κάνουν καλά ή όχι. Πάμε παρακάτω. Πήρε τη Γερουσία. Πήρε ολόκληρη την πλειοψηφία. Πήρε τη Γερουσία. Πήρε τη Βουλή των Αντιπροσώπων, δηλαδή πήρε όλο το Κογκρέσο. Πήρε και το λαό. Αυτή τη στιγμή είναι πραγματικά μια συντριπτική νίκη. Αυτή η συντριπτική νίκη τώρα ενέχει κινδύνους. Δεν είναι μόνο καλή από την άποψη του ότι ο κύριος Τραμπ ελπίζουμε, γιατί είναι και άνθρωπος ο οποίος δεν μπορείς να τον βάλεις σε καλούπια, ελπίζουμε ότι διδάχτηκε από τα προηγούμενα λάθη του και ότι θα τη χρησιμοποιήσει με μια πείρα αποκτηθήσα και βεβαίως με συμβούλους, τους οποίους δεν είχε πριν, αλλά έχει τώρα,
αναφέρομαι στον κύριο Elon Musk, ο οποίος, αν μη τι άλλο, είναι ένας απολύτως επιτυχημένος επιχειρηματίας στην avant-garde της τεχνολογίας. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κάτι πιο σύγχρονο από αυτόν. Κάποιος εκπρόσωπος του σύγχρονου και του μελλοντικού ακόμα, αν θέλετε, από τον Elon Musk. Έχει λοιπόν και τη δυνατότητα να επιλέξει απολύτως τους συνεργάτες του και να μην κάνει αναγκαστικές επιλογές. Παραδείγματος χάρη, η επιλογή Χέιλι και Πομπέο ήταν μια αναγκαστική επιλογή. Πριν πάμε στα υπόλοιπα πρόσωπα, Ναι. ακριβώς γι' αυτό θα ήθελα να σας ρωτήσω, περί της τοποθετήσεως του κυρίου Elon Musk επικεφαλής ενός Υπουργείου, Υπερυπουργείου Υπηρεσίας, το οποίο μάλιστα χαρακτηρίστηκε ως Υπουργείο Αποτελεσματικότητας. Τι σημαίνει κάτι γεωπολιτικά αυτή η επιλογή και τι σημαίνει αυτή καθεαυτή η επιλογή ενός ανθρώπου που δεν είναι πολιτικός, είναι ένας καινοτόμος επιχειρηματίας και ο πιο πλούσιος άνθρωπος του κόσμου σε μια τέτοια θέση. Τι μήνυμα δίνει αυτό? Ναι. Αυτό δίνει το μήνυμα της ανάγκης των Αμερικανών να ξεπεράσουν κλισέ δεκαετηρίδων, να ξεπεράσουν φαύλες καταστάσεις. Δηλαδή δεν μπορώ να ξεχάσω ότι στις Ηνωμένες Πολιτείες δολοφονήθηκαν 3 πρόεδροι, τραυματίστηκαν κάποιοι άλλοι και ήταν έτοιμοι να δολοφονήσουν τον Τραμπ με 3 απόπειρες δολοφονίας μέσα σε 1,5 μήνα. Έτσι. Φανταστείτε να συνέβαινε κάτι τέτοιο στην Ελλάδα. Τι θα έλεγε η διεθνής λεγόμενη κοινότης? Ότι εδώ είμαστε ένα κράτος παρείας, είμαστε ένα rogue state, ένα failed state, ένα αποτυχημένο κράτος, ένα μη κράτος, το οποίο κακώς βρίσκεται στην Ευρωπαϊκή Ένωση και ότι έπρεπε να απολυθούμε εις το πύρ το εξώτερον ή στην γέαινα του πυρός. Τι μπορεί να πει κανείς για την πρώτη δημοκρατία του κόσμου, για την πρώτη δυτική δημοκρατία? Λοιπόν, θέλω λοιπόν να πω ότι το Υπουργείο Αποτελεσματικότητας είναι αυτό το οποίο με την ονομασία αυτή ο κύριος Μάσκ τι θέλει να δείξει? Επιτέλους να κάνουμε κάτι το οποίο να είναι αποτελεσματικό, να έχει αντίκρισμα και να έχει αντίκρισμα στο λαό. Γιατί όπως επανειλημμένως τόνισε ο Τραμπ και οι συμμέτοχοι και οι συνεργάτες του, το Αμερικανικό Σύνταγμα, όπως και κάθε σύνταγμα δημοκρατικό, γίνεται για το λαό και στοχεύει και από το λαό και εγκρίνεται από αυτόν. Σαν να σου λέει, που το είπε και ευθέως, ότι αυτά που κάναμε τα τελευταία χρόνια δεν είχαν καμία σχέση με τη λαϊκή βούληση. Και αυτό φάνηκε. Επί της λαϊκής... Τώρα βεβαίως θα μου πείτε πώς θα κρίνουμε το λαό αυτόν που ψήφισε τον Τραμπ. Άμα δεν μας αρέσει ο λαός, να ακολουθήσουμε τη συμβουλή ενός επιφανούς καλλιτέχνου, κομμουνιστού, θεατρανθρώπου, του Μπέρτολτ Μπρέχτ, και να αλλάξουμε λαό. Άμα δεν μας κάνει, να τον αλλάξουμε, βρε παιδί μου. Ελπίζω ότι αυτό δεν είναι εφικτό για κανέναν. Αλλά επί της λαϊκής βούλησης, εκτός από το εκτόπισμα το οικονομικό και το στάδιο της καινοτομίας, ο κύριος Μάσκ είναι ο ιδιοκτήτης της πλατφόρμας X. Ναι. Και όπως λέτε και εσείς, ο τέταρτος πυλώνας της γεωπολιτικής ισχύως, η πληροφορία, είναι ο πολιτισμός και η πληροφορία. Ήταν κάτι καθοριστικό ενδεχομένως για την έκβαση των εκλογών. Θεωρείτε ότι αυτό είναι κάτι περιστασιακό, δηλαδή αφορά μόνο την πλατφόρμα X και τον Elon Musk, ή δείχνει μια τάση εκδημοκρατισμού της διαχείρισης της πληροφορίας, δηλαδή επαναφοράς της πληροφορίας στα χέρια των ανθρώπων? Και τι συνέπειες θα έχει αυτό? Θέλω να πιστεύω, επειδή το αμερικανικό φαινόμενο αυτή τη στιγμή δεν είναι ένα τυχαίο φαινόμενο. Δηλαδή, όταν η πρώτη δημοκρατία της Δύσης, όταν η μεγαλύτερη διεθνής δύναμη φτάνει στο σημείο να αναδείξει πρόσωπα τα οποία πιστεύουν στην ελευθερία του λόγου,
Πιστεύω ότι είναι και η τελευταία ευκαιρία για την υπόλοιπη Δύση, έτσι, για τη Δύση τουλάχιστον, για την υπόλοιπη Δύση, να προσαρμοστεί σε αυτού του είδους τις προτεραιότητες, που είναι η ελευθερία του λόγου. Δεν μπορείς να βασίζεσαι σε λέξεις κλειδιά τις οποίες θα αλλιεύει το Google, το οποίο ελέγχεται από τον συγκεκριμένο κύριο Gates, και το οποίο θα σου λέει ότι αυτό είναι υβριστικό και κατέβασέ το, και εσύ διαπιστώνεις ότι δεν έχεις πει τίποτε το υβριστικό, απλώς θα έχεις πει κάτι, έχεις εκφράσει μια άποψη που χρησιμοποιεί μια λέξη κλειδί, η οποία οδηγεί τους αλγορίθμους του συστήματος στο να καταλάβουν ότι δεν συμφωνείς με το σύστημα. Οπότε στο κατεβάζει. Αυτό είναι οργουηλιανό. Αυτό είναι μεγάλος αδερφός. Αυτό είναι δικτατορία. Και βεβαίως ο Όργουελ δεν είπε τίποτε περισσότερο από αυτό που συμβαίνει μέχρι τώρα. Δηλαδή έχουμε φτάσει στο σημείο να ονομάζουμε τον πόλεμο ειρήνη, να ονομάζουμε τη δικαιοσύνη, την αδικία δικαιοσύνη, να ονομάζουμε τη φτώχεια ευημερία κτλ. Αυτά τα ζούμε καθημερινά. Παραδείγματος χάρη, καθημερινά ακούμε στα διάφορα δελτία, στις διάφορες ειδήσεις, ότι, ξέρετε, λέει, ο δείκτης τάδε της ανάπτυξης για την Ελλάδα είπε το τάδε κέντρο οικονομικό ότι ανεβαίνει στο 2,τόσο%. Εγώ γιατί δεν μπορώ να μπω στο σούπερ μάρκετ? Πού σταματάει αυτό το 2,τόσο%? Δεν φτάνει σε μένα. Έτσι. Όπως επίσης το άλλο ψεύδος, το οποίο το μαθαίνουν όλοι οι πρωτοετής φοιτητές των οικονομικών και όχι μόνο στο πρώτο έτος των σπουδών τους, το κατακεφαλήν εισόδημα. Δηλαδή, εγώ, ας πούμε, και ο κύριος, λέω στην τύχη, Βαρδινογιάννης ο Μακαρίτης, να εκφράσω και τη λύπη μου, που πέθανε, έφυγε ένας ωραίος Έλληνας. Έχουμε το ίδιο κατακεφαλήν εισόδημα. Ό,τι παίρνω εγώ, παίρνει και αυτός. Όχι, δεν είναι έτσι. Όχι. Αυτό είναι ένα στατιστικό μέγεθος. Και ένα στατιστικό μέγεθος δεν λέει την αλήθεια. Η στατιστική ουσιαστικά πρέπει να ξέρουμε πώς τη χρησιμοποιούμε. Μπας περιπτώσει. Πρέπει λοιπόν να καταλάβουμε ότι η ελευθερία του λόγου είναι το βασικό αγαθό της δημοκρατίας και, αν θέλετε, και το αίμα της δημοκρατίας. Στις φλέβες της δημοκρατίας κυκλοφορεί η ελευθερία του λόγου. Εάν σταματήσει η ελευθερία του λόγου, η δημοκρατία πέφτει νεκρή. Έκανα λάθος. Είπα η νέα δημοκρατία πέφτει νεκρή. Ναι, και η νέα δημοκρατία πέφτει νεκρή εάν σταματήσει η ελευθερία του λόγου. Γι' αυτό, γιατί είναι κυβέρνηση αυτή τη στιγμή. Εάν λοιπόν θέλει να ζήσει, να φροντίσει αυτά να τα αποκαταστήσει. Επανέρχομαι στο θέμα των Ηνωμένων Πολιτειών και τα πρόσωπα τα υπόλοιπα που έχει επιλέξει ο κύριος Τραμπ για να στελεχώσουν ουσιαστικά την ομάδα του, την κυβέρνησή του. Από πρώην δημοκρατικούς όπως η Τούλσι Γκάμπαρτ και ο Κέννεντι μέχρι τον Ρούμπιο και τον Χέσκεθ. Όλα αυτά τα πρόσωπα από διαφορετικούς χώρους και αυτές οι επιλογές τι δείχνουν όσον αφορά την πολιτική που θέλει να ασκήσει διεθνώς η νέα κυβέρνηση των Ηνωμένων Πολιτειών. Και κυρίως πώς επηρεάζει εμάς, φυσικά. Καταρχάς, όλοι έχουν ένα κοινό σημείο. Όλοι έχουν καταλάβει την Τουρκία. Αυτό είναι πολύ βασικό, ξέρετε. Προφανώς πρόκειται για ορθολογικούς ανθρώπους. Λοιπόν, δεν μπορώ να το εξηγήσω αλλιώς. Όλοι έχουν καταλάβει το ρόλο της Τουρκίας. Από την Γκάμπαρτ, από το Ρούμπιο. Μην ξεχνάτε ότι ο Ρούμπιο μαζί με τον Μενέντες ήταν οι δύο γερουσιαστές οι οποίοι στηρίζαν την Ελλάδα. Λοιπόν, από τον Λάνς, τον Waltz, συγγνώμη, ο οποίος και αυτός έχει εκφραστεί επανειλημμένος για το ρόλο της Τουρκίας με πολύ αρνητικούς χαρακτηρισμούς. Όλοι αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι και ιδιαίτερα το γεγονός ότι ο κύριος Πομπέο, ο οποίος υπήρξε πρώην διοικητής της CIA και τον περιμέναμε εδώ με τα φανών και λαμπάδων
τρώγαμε μαζί, κυκλοφορούσαμε τις φωτογραφίες μας και τα λοιπά για να δείξουμε ότι έχουμε επαφές με το νέο ένικο του Λευκού Οίκου. Απερίφθη. Και απερίφθη από την πρώτη στιγμή πριν καλά ορκιστεί. Έχουμε δηλαδή ένα μήνα, 1,5 μέχρι να ορκιστεί. Από τώρα τον απέρριψε. Και τον απέρριψε γιατί? Ως πρώην διοικητή της CIA, δηλαδή αυτού του βαθέως κράτους, το οποίο βγήκε ο ίδιος και κατήγγειλε στον προεκλογικό του αγώνα, λέγοντας ότι αυτοί οι άνθρωποι πρέπει να μάθουν να κάνουν τη δουλειά τους και όχι να παρακολουθούν τους Αμερικανούς πολίτες, κάτι μου θυμίζει αυτό, και όχι να παρακολουθούν τους Αμερικανούς πολίτες, ούτε εμένα ως υποψήφιο, όπως και το FBI πρέπει να μάθει να κάνει τη δουλειά του, και τα λοιπά και τα λοιπά. Όπως και το Homeland Security Department πρέπει να μάθει να κάνει τη δουλειά του. Και κάπου 100.000 αποδάφτους, λέει, πρέπει να τους στείλουμε σπίτια τους, διότι δεν κάνουν τη δουλειά τους. Δεν κάνουν τη δουλειά για την οποία τους πληρώνει ο αμερικανικός λαός. Λοιπόν, όταν βλέπετε μια τέτοια αναδόμηση, διάθεση αναδόμησης του συστήματος, δύο πράγματα μπορεί να κάνεις σαν λογικός πολίτης. Το πρώτο είναι να ευχηθείς ο κύριος Τραμπ να προλάβει να τα κάνει. Το δεύτερο είναι παράλληλο του πρώτου και είναι να μην τον βρουν τίποτε δημοκρατικές σφαίρες στο κεφάλι, γιατί δεν μπορεί να κυκλοφορεί και με κράνος. Εντάξει, με αλεξίσφαιρο μπορεί. Αλλά αυτή η συνήθεια των κέντρων αυτών, ας μην τα ορίσουμε ακόμα, ας αφήσουμε, γιατί ο Ρόμπερτ Κέννεντι έχει πει ότι θα ανοίξει το φάκελο του αδερφού του ξανά, για να δει, για να αποδείξει ότι η CIA ήταν εκείνη που τον σκότωσε, το είπε ευθέως δηλαδή. Μετά βγήκανε και τον είπανε και αυτό είναι ψεκασμένο και τα λοιπά. Τι έγινε τελικά? Όσο ήταν δημοκρατικός στην οικογένεια Κέννεντι δεν ήταν ψεκασμένος. Τώρα ξαφνικά όταν αρχίσει και μιλάει είναι και αυτός ψεκασμένος. Δηλαδή με αυτή τη συλλογιστική, αυτόν τον αλγόριθμο, ο Τραμπ βγήκε από ψεκασμένους. Δηλαδή η υπερδύναμη σε αυτή τη στιγμή διοικείται από έναν ψεκασμένο, ο οποίος ψηφίστηκε από ψεκασμένους και αλίμονό μας. Γιατί εμείς εδώ στην Ελλάδα είμαστε οι μόνοι μη ψεκασμένοι, οι οποίοι μπορούμε να τους κρίνουμε όλους και βεβαίως επιτυχώς και δικαίως. Να ορθοτομούμε το λόγο της αληθείας. Μπορεί να είναι και έτσι, τι να πω. Όσον αφορά τις γεωπολιτικές προεκτάσεις, θα θέλαμε να μας πείτε, δηλαδή στους δύο μεγάλους πολέμους, πώς θα είναι οι εξελίξεις, πώς εκτιμάτε ότι θα είναι οι εξελίξεις με τις μέχρι τώρα δηλώσεις και κινήσεις, και στα ελληνοτουρκικά, πριν πάμε στα ευρωπαϊκά. Στα ελληνοτουρκικά με την έννοια της Τουρκίας και των σχέσεών της, οι οποίες δυσχεραίνουν μέρα με τη μέρα με το Ισραήλ. Ναι, κοιτάξτε. Και μην ξεχνάμε και το κουρδικό ζήτημα. Ναι, δηλαδή όλα αυτά ξαφνικά έγιναν... Το βέβαιο είναι ένα. Ότι αυτή τη στιγμή το μέτωπο Ρωσίας-Ουκρανίας θα αλλάξει ριζικά. Εκείνο το οποίο έχει σημασία είναι να δούμε ότι μέσα σε αυτόν τον 1 μήνα, 1,5 που μεσολαβεί μέχρι την ανάληψη των καθηκόντων του Προέδρου Τραμπ, αυτό το σύστημα το οποίο μέχρι σήμερα ζει και βασιλεύει, να μην δημιουργήσει προϋποθέσεις τέτοιες, οι οποίες να θέσουν σε πάρα πολύ δύσκολη θέση τον νέο Αμερικανό Πρόεδρο. Δηλαδή να μην προχωρήσει σε κινήσεις και σε ενέργειες οι οποίες δεν θα έχουν εύκολα επιστροφή. Γιατί φοβάμαι κάτι τέτοιο. Τι θα μπορούσε να είναι κάτι τέτοιο? Δεν θέλω να εκφραστώ, γιατί άμα εκφραστώ θα μου πούν ότι συνωμοσιολογώ. Μια φορά φοβάμαι ότι μπορούν να δημιουργηθούν γεγονότα τα οποία θα δεσμεύσουν σε μια συγκεκριμένη πορεία, αρνητική πορεία για τον κόσμο, πορεία πολέμου για τον κόσμο, για τον πλανήτη, για να είμαι πιο σαφής, γιατί το κόσμος... και περιμένω να δω με αγωνία να περάσει αυτός ο 1,5 μήνας. Στο θέμα της Ουκρανίας θα έπρεπε να μας απασχολεί η αναλογία με την Κύπρο, δηλαδή μία λύση όπως του Ουκρανικού. Ναι. Θα πάω εκεί. Αν λοιπόν τα πράγματα πάνε κανονικά,
είναι εκπεφρασμένη βούληση του Πρόεδρου Τραμπ και εκπεφρασμένη επιθυμία του Πρόεδρου Πούτιν, οι οποίοι έχουν ήδη μιλήσει κανένα 2 φορές μέχρι στιγμής. Μάλιστα σε μία από τις συζητήσεις παρίστατο δίπλα στο τηλέφωνο και ο Έλλον Μάσκ για την λήξη αυτού του πολέμου. Φυσικά υπάρχει ένα κοινό πεδίο συμφωνίας με την αναγνώριση της καταστάσεως επί του εδάφους. Δηλαδή, ό,τι έχει περάσει στην ρωσική κυριαρχία των ρωσικών στρατευμάτων θα παραμείνει εκεί. Απ' την άλλη μεριά, το θέμα της Κριμαίας τους το ξεκαθάρισε ο Τραμπ και βεβαίως και ο Σύμβουλος Ασφαλείας, ο οποίος προορίζεται για Σύμβουλος Ασφαλείας του κυρίου Τραμπ, ότι η Κριμαία είναι μια τελειωμένη υπόθεση, δεν ξαναγυρνάμε εκεί. Συνεπώς, 2 από τα πολύ βασικά ζητήματα τα οποία απασχολούσαν και απασχολούν τη Ρωσική Ομοσπονδία έχουν αποδοχή ως προτάσεις από τον καινούριο ένικο του Λευκού Οίκου. Από εκεί και πέρα θα υπάρξει μία απελευθέρωση σε ό,τι αφορά τις κυρώσεις που έχουν επιβληθεί στη Ρωσική Ομοσπονδία. Αυτό θα βοηθήσει πρωτίστως τις βιομηχανικές χώρες που είναι και εξαγωγικές. Παραδείγματος χάρη τη Γερμανία. Ναι, ήθελα να σας πω ότι σήμερα ο κύριος Σόλτς συνομίλησε με τον κύριο Πούτιν επί 1 ώρα. Ο κύριος Σόλτς είχε φαγωθεί εδώ και 1 μήνα, 1,5, όταν είδε τα αποτελέσματα του Βραδεμβούργου, της Σαξονίας και του άλλου κρατηδίου, τώρα μου διαφέρει. Θουριγγίας, μπράβο. Είπε ότι ναι, είναι η ώρα να δούμε τι θα κάνουμε, γιατί χωρίς φθηνό φυσικό αέριο από την πλευρά της Ρωσίας κλείνουν συνέχεια βαριές βιομηχανικές μονάδες της Γερμανίας, απολύεται κόσμος, η Γερμανία βρίσκεται σε πολύ δύσκολη οικονομική κατάσταση, απέχει πολύ από εκείνο που είχαμε γνωρίσει ως η ατμομηχανή, η βιομηχανική της Ευρώπης. Λοιπόν, και βλέπετε ότι και ο κύριος Σόλτς συνομίλησε με τον κύριο Πούτιν επί 1 ώρα. Τι λέγανε επί 1 ώρα? Αυτά που βγήκανε είναι ότι ο κύριος Σόλτς θέλει να συνεχίσει τη βοήθεια της Ουκρανίας μέχρι τέλους. Τώρα πού θα είναι το τέλος δεν ξέρουμε. Και ότι ο κύριος Πούτιν θα πρέπει να παραλάβει τα στρατεύματά του και να φύγει από τα εδάφη τα οποία κατέκτησε. Αυτά βγήκαν έξω. Αυτά όμως τελειώνουν μέσα σε 5 λεπτά. Σε 5 λεπτά σου απαντάει και ο άλλος ότι πήγαινε να σε δει ένας γιατρός, γιατί μάλλον δεν πας καλά. 10 λεπτά. Τα υπόλοιπα όμως 50 λεπτά πρέπει να έγινε σοβαρή συζήτηση. Ένα αυτό. Δεύτερο, από τη στιγμή λοιπόν που καταργούνται οι κυρώσεις, όλη η κατάσταση αλλάζει στο ευρωπαϊκό σκηνικό και αυτό είναι καλό για τον Ευρωπαίο καταναλωτή. Πολύ σημαντικό. Το άλλο σημαντικό είναι ότι ο κύριος Τραμπ ήταν εκείνος ο οποίος έφτιαξε τις συμφωνίες του Αβραάμ. Πάω στη Μέση Ανατολή τώρα. Έφτιαξε τις συμφωνίες του Αβραάμ γιατί? Όχι γιατί ήταν εξαιρετικός άνθρωπος, πολύ καλός άνθρωπος. Μπορεί να είναι καλός άνθρωπος, δεν ξέρω. Δεν του έχω κάνει παρέα. Αλλά δεν το έκανε γι' αυτό. Το έκανε γιατί ως businessman ήθελε να ενισχύσει έναν εμπορικό διάβλο, ο οποίος θα ξεκινάει από την Ινδία, θα περνάει από τη Σαουδική Αραβία, τις μετροποναρχίες εκεί του κόλπου, θα μπαίνει στην Ιορδανία, από την Ιορδανία θα κατεβαίνει στο Ισραήλ, από το Ισραήλ θα περνάει στην Κύπρο, από την Κύπρο στην Ελλάδα και από την Ελλάδα στην Ευρώπη. Εάν προσέξετε το δρομολόγιο αυτό, ο άξονας αυτός είναι εμπορευματικός άξονας, ο οποίος μπορεί να λειτουργήσει vice versa. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι το όφελος θα το έχει η Δύση. Γιατί δεν ελέγχεται ούτε από το Ιράν, ούτε από την Τουρκία, ούτε από τη Ρωσία, ούτε από κανέναν από τους κακούς. Έτσι. Και στην Κίνα. Ούτε από την Κίνα, φυσικά. Αυτό λοιπόν, για την Κίνα έχω απόψεις οι οποίες χρειάζονται
θα έλεγα ότι η Κίνα είναι μια σοφή δύναμης, την οποία πρέπει να τη μεταχειριστούμε διαφορετικά. Ο κύριος Τραμπ έχει ένα ζήτημα με την Κίνα, πολύ ισχυρό ζήτημα, έτσι. Πιστεύω ότι επειδή ακριβώς είναι businessman και επειδή ακριβώς και ισχυρός οικονομικά businessman, πιστεύω ότι έχει και καθαρό μυαλό. Οι επιχειρηματίες, προσέξτε, όταν λέω επιχειρηματίες εννοώ ανθρώπους οι οποίοι κάνανε χρήματα όχι προμηθεύοντας το κράτος και εκβιάζοντας τις κυβερνήσεις. Όχι, αυτοί δεν είναι επιχειρηματίες. Επιχειρηματίας είναι αυτός ο οποίος βγήκε στη διεθνή αγορά, ο οποίος αγωνίστηκε με νύχια και με δόντια και με αίμα, κέρδισε χρήματα γιατί είχε σωστές οικονομικές πολιτικές, παρήγε κάτι, πουλούσε κάτι, υπηρεσίες, αγαθά, επιτυχή, καλής ποιότητας και έτσι έγινε πλούσιος. Για μένα αυτοί είναι οι επιχειρηματίες. Οι άλλοι είναι αυτό που λέμε κομπραδόροι. Δεν είναι επιχειρηματίες. Έτσι. Πριν πάμε στην αλλαγή του οικονομικού μοντέλου και του ενεργειακού, θα μπορούσατε να ολοκληρώσουμε το θέμα του πώς επηρεάζουν... Αυτό ήθελα να πω. Ωραία. Για την Τουρκία δηλαδή θα ήθελα να πω. Ότι δηλαδή, επειδή ακριβώς είναι επιχειρηματίας, τον ενδιαφέρει να λειτουργήσει ο κόσμος και να υπάρχουν δουλειές. Τον ενδιαφέρει ο κόσμος να βγάζει χρήματα. Γιατί θα βγάζει και αυτός. Έτσι. Αυτό που γινόταν στην Ουκρανία με το γιο του κυρίου Biden και τα ζητήματα τα πετρελαϊκά, τα οποία κρίνονται τώρα στα δικαστήρια. Εν πάση περιπτώσει, εγώ δεν πρόκειται να καταδικάσω κανέναν, δεν ξέρω. Όλοι εξ αρχής είναι αθώοι. Δεν ταιριάζει ακριβώς με την αντίληψή μου για την επιχείρηση. Και στη Μέση Ανατολή, λοιπόν, συμβαίνει αυτό. Ο κύριος Biden, εκείνο που είπε στον κύριο Νετανιάχου ήταν τι? Φρόντισε μέχρι τις 20 Γενάρη να τελειώνεις. Και έχει μεγάλη σημασία. Έτσι. Αυτό, ακόμη και αν δεν τηρηθεί κατά λέξη, σημαίνει ότι εγώ δεν θέλω να αναλάβω πρόεδρος και το σφαγείο να δουλεύει εκεί κάτω. Δεν το θέλω αυτό. Θέλω να τελειώνουμε. Και μην ξεχνάμε ότι τα τελευταία στοιχεία που βγαίνουν μας λένε ότι ήδη κατά την αεροπορική επίθεση του Ισραήλ στο Ιράν βομβαρδίστηκε μια πάρα πολύ σημαντική βάση, τώρα βγαίνει αυτό το στοιχείο, τέλη Οκτωβρίου, βομβαρδίστηκε μια πάρα πολύ σημαντική βάση η οποία παρήγαγε στοιχεία για πυρηνικές κεφαλές από τους Ισραηλινούς. Τότε δεν υπόθηκε. Βγήκε τώρα. Εγώ υπέθετα ότι, και το είχα πει, ότι θα χτυπηθεί κάποια στιγμή. Παρά το γεγονός έλεγα ότι οι Αμερικάνοι δεν θέλουν, ή τουλάχιστον λένε ότι δεν θέλουν, παρά το γεγονός αυτό, είχα πει ότι όλοι θέλουν από το Ισραήλ και περιμένουν από το Ισραήλ να κάνει τη βρώμικη δουλειά. Γιατί ούτε οι πετρομοναρχίες του κόλπου, ούτε η Δύση, ούτε οι Αμερικάνοι, ούτε κανένας δεν θέλουν ένα πυρηνικοποιημένο Ιράν. Ποιος είναι εκείνος ο οποίος θα κάνει τη βρώμικη δουλειά, λοιπόν? Το Ισραήλ. Να τελειώνει το Ισραήλ. Βλέπετε ότι ήδη βγήκε σήμερα η είδηση από τα δελτία του IDF. Χτυπήθηκε. Να δούμε και πόσα άλλα θα έχουν ήδη χτυπηθεί. Προσέξτε, έχετε δει επίθεση του Ιράν εναντίον του Ισραήλ? Εδώ και πολύ καιρό όχι. Μπράβο. Δεν μου λέτε η δίκαιη υπόσχεση αυτή η επιχείρηση που θα γινόταν μετά από τον βομβαρδισμό των εναέριων των Ισραηλινών από το Ιράν στο Ισραήλ, τι έγινε ακριβώς? Την περιμένουμε όλοι. Μπορεί να γίνει αύριο, μεθαύριο, ξέρω εγώ. Μπορεί να μην γίνει όμως και ποτέ. Γιατί ήδη οι εκπρόσωποι της πλευράς Τραμπ έχουν φροντίσει να έρθουν σε επαφή με τους Ιρανούς. Δηλαδή, η θετική πλευρά του μη πολέμου στην περιοχή έχει αρχίσει να φαίνεται και ο Τραμπ δεν έχει ακόμη αναλάβει. Όλος ο κόσμος δεν έλεγε, αγαπητή μου Ιρένα, ότι τώρα περιμένουμε μια πολύ σκληρή απάντηση από το Ισραήλ γιατί χτυπήθηκε με τους βαλιστικούς πυλώνες? Και εγώ το λέω.
Και συνεχίζω να το λέω. Αλλά βλέπω ότι το Ιράν δεν κινείται. Βλέπω τους Ισραηλινούς οι οποίοι ασχολούνται με το Λίβανο. Και βλέπω και επαφές μεταξύ Ιρανών και της πλευράς Τραμπ. Χθεσινή επαφή. Αυτό κάτι συμβαίνει. Δηλαδή κάτι πάει να αλλάξει τον ορού της ιστορίας. Είναι αυτό που είπε στην αρχή, ότι ο κόσμος πάει να αλλάξει. Και ο κόσμος πάει να αλλάξει προς το ειρηνικότερο. Πάρα πολύ αισιόδοξο θα ήταν αυτό. Ναι. Αν όντως υλοποιηθεί και πάει έτσι. Σε αυτόν τον κόσμο, και θα εντάξουμε την απάντηση για το θέμα της Τουρκίας σε αυτά τα ερωτήματα. Η Ελλάδα τι ευκαιρίες έχει, δηλαδή με αυτά τα νέα δεδομένα, το Υπουργείο Εξωτερικών, το Διπλωματικό Σώμα, το Υπουργείο Εθνικής Άμυνας, τι μπορεί να αξιοποιήσει ως δεσμούς? Μπορεί ομογένεια ή εκλεγέντες ελληνικής καταγωγής? Καταρχάς έχει, ειδικά στον τομέα των κατασκευών, ο Τραμπ συνεργάζεται σχεδόν αποκλειστικά με Έλληνες. Ακόμα πιο αισιόδοξο από το προηγούμενο. Σχεδόν αποκλειστικά με Έλληνες, μερικούς από αυτούς τους έχω γνωρίσει. Συγκεκριμένα όμως ως θεσμικά, το ελληνικό κράτος και... Ας πάμε τώρα στα κέρδη του ελληνικού κράτους. Μα όταν όλα τα πρόσωπα τα οποία έχουν τοποθετηθεί, ήδη πρωτοποθετηθεί αν θέλετε, από τον κύριο Τραμπ στα κέρια πόστα, έχουν τη χείριστη άποψη για την Τουρκία. Όταν είναι όλοι τους φιλοκούρδοι. Όταν είναι στενοί συνεργάτες του Νετανιάχου. Όταν ο Νετανιάχου ήδη έχει απειληθεί από ενέργειες Αγκύρας Τεχεράνης, θυμάστε τον επιχειρηματία τον οποίον αλίευσε η Τουρκία και τον επήγε στην Τεχεράνη, τον Ισραηλινό επιχειρηματία, veritable δηλαδή Ισραηλινό, και τον επήγε στην Τεχεράνη και εκεί συνεννοήθησαν ούτως ώστε να γυρίσει στο Ισραήλ και να δημιουργήσει ομάδα η οποία θα δολοφονήσει τον κύριο Νετανιάχου. Αυτά δεν ξεχνιόνται από πλευράς Νετανιάχου. Και βλέπετε ότι τώρα τελευταία αρχίζουν και γίνονται κάτι χτυπήματα, τεινάζονται στον αέρα κάτι δηληστήρια, τα οποία πιθανόν να είναι από βραχικύκλωμα ή από καμιά γόπα τσιγάρου, δεν ξέρει κανείς. Απ' την άλλη μεριά επιτίθεται μια ομάδα πολύ καλά οργανωμένη, 4 ανθρώπων και σπέρνει τον τρόμο και τον πανικό νεκρούς, εκρήξεις σε ένα από τα βασικά στοιχεία της αεροδιαστημικής της Τουρκίας, λίγο πιο έξω από την Άγκυρα, οι οποίοι δηλώνουν Κούρδοι. Απ' την άλλη μεριά βλέπετε ότι υπάρχει μια κινητικότητα στο κουρδικό ζήτημα σε όλη την περιοχή των 4 κρατών της Μέσης Ανατολής, δηλαδή Συρία, Ιράκ, Τουρκία, Ιράν. Και αναφορές. Και αναφορές συγκεκριμένες από τους ανθρώπους του Τραμπ. Ο Γουόλτς, παραδείγματος χάρη, τι είπε? Ότι το Κουρδιστάν είναι ένας τεράστιος λαός χωρίς κράτος. Το είπε τώρα ξανά. Κάτι πρέπει να γίνει, λέει, με αυτόν τον υπέροχο λαό που δεν έχει κράτος. Και ξέρετε πώς είναι? Κάπου 23 εκατομμύρια είναι στην Τουρκία. Επίοικώς μιλάω, γιατί δεν τολμάνε να δηλώσουν όλοι. Κάπου 7 εκατομμύρια είναι στη Συρία. Κάπου 5 εκατομμύρια, 5,5 είναι στο Βόρειο Ιράκ. Και κάπου άλλα τόσα είναι στο Ιράν. Λοιπόν, όλα αυτά είναι ένα κράτος το οποίο ελέγχει Τίγρη, ελέγχει Εφράτη, ελέγχει Πέτρα Ελαία Μοσούλης και Κυρκούκ. Ελέγχει τα πάντα. Και από την άλλη μεριά δημιουργεί ένα, αν θέλετε, buffer state, το οποίο αποκλείει τις επαφές, τις επικίνδυνες επαφές για το Ισραήλ, από όλους προς όλους. Δηλαδή, σύνον ευαίρο εμπεν τροβάτο. Εάν δεν ήταν, εν πάση περιπτώσει, πραγματικό, θα έπρεπε να το εφεύρουμε, καταλάβατε. Συνεπώς, εδώ υπάρχει μια μεγάλη, αν θέλετε, ευκαιρία για την Ελλάδα να μπορέσει μέσα σε αυτό το κλίμα να προωθήσει δυναμικά τις νόμιμες αξιώσεις της. Δηλαδή, Αιγιαλίτιδα ζώνη στα 12, εθνικό εναέριο χώρο φυσικά, γιατί ορίζεται από την Αιγιαλίτιδα, στα 12. Μόλις το κάνεις αυτό, πήγαινε να διαπραγματευτείς. Γιατί τώρα τι θα διαπραγματευτείς, τα 6 ή τα 10? Άρα δεν θα διαπραγματευτείς, θα πας για να υποχωρήσεις.
ακούω τον αγαπητό φίλο τον κύριο Δένδια, ο οποίος εξαγγείλει ένα εξαιρετικό πρόγραμμα 3 θόλων προστασίας της Ελλάδος, αντιβαλιστικής προστασίας της Ελλάδος. Εξαιρετικό πρόγραμμα. Θέτω 2 ερωτήσεις. Αυτό το πρόγραμμα, πρώτον, πότε θα υλοποιηθεί? 1. Δεύτερη ερώτηση. Αν εντωμεταξύ έχουν προχωρήσει οι επαφές του κυρίου Γεραπετρίτη και του κυρίου Φιντάνη, του κυρίου Μητσοτάκη και του κυρίου Ερντογάν. Ο κύριος Φιντάνη στην τελευταία συνάντηση μας είπε ένα σωρό άλλα θέματα τα οποία είναι πέραν των θαλασσίων ζωνών. Είναι, λέει, τα άλλα θέματα. Είναι η ιδιοκτησία των νησιών, είναι ο εξοπλισμός των νησιών του Ανατολικού Αιγαίου. Είναι ένα σωρό τέτοια θέματα. Να ρωτήσω τους αρμοδίους του Υπουργείου Εθνικής Αμήνης πού ακριβώς θα τοποθετηθούν τα στοιχεία αυτά της αντιαεροπορικής άμυνας του Θόλου, σε ποια νησιά, τη στιγμή που έχουν ξεκαθαρίσει ποια νησιά πρέπει να είναι άοπλα και ποια πρέπει να είναι ένοπλα. Έχουν ξεκαθαρίσει με το δρόμο που παίρνουν και τις συνομιλίες που κάνουν, έχουν ξεκαθαρίσει ποια θα μας επιτρέψουν οι Τούρκοι να θεωρήσουμε δικά μας και ποια όχι. Γιατί αν δεν τα ξέρεις αυτά, πού θα πας να τα εγκαταστήσεις αυτά τα όπλα του Θόλου? Έτσι δεν είναι? Θεωρείτε ότι υπάρχει διολίστηση? Και μια άλλη ερώτηση. Συγγνώμη, δεν σε αφήνω να μιλήσεις. Θα τα πεις όλα μαζί. Λέω αυτό και η σειρά σου. Και μια άλλη ερώτηση. Μα άμα τα έχουμε τακτοποιήσει όλα, τι θα τον κάνουμε το Θόλο? Πεταμένα λεφτά. Άμα τους τα έχουμε δώσει. Αρχικά ίσως είναι ρητορικό το ερώτημα, αλλά θα το θέσω. Για ποιο λόγο να υπάρξει διολίσθηση τη στιγμή που όλη η νέα γεωπολιτική ισορροπία είναι προς όφελός μας? Δεν βλέπω ούτε το λόγο ούτε την... Πάρα πολύ ωραία ερώτηση. Την ασπάζομαι απολύτως. Να τους την κάνουμε. Θα ήθελα όμως αισιόδοξα επειδή ο χρόνος που μας μένει για να αναλύσουμε το ελληνοτουρκικό δεν επαρκεί, οπότε θα θέλαμε να πάμε στις λύσεις. Ναι. Ξεκινώντας όμως από τη ρίζα του προβλήματος, θεωρείτε ότι και η σκέψη μας σε κάποιο βαθμό έχει δορυφοριοποιηθεί σε σχέση με την Τουρκία? Δηλαδή, η κοινή γνώμη τείνει να σκέφτεται με όρους Τουρκίας, αντί να σκέφτεται με όρους εθνικού συμφέροντος, με όρους Ευρώπης, αντί να σκέφτεται με όρους κοινού συμφέροντος Ευρώπης και Ελλάδος? Και διορθώνεται αυτό? Ο ελληνικός λαός, και για να μην χρησιμοποιώ, γιατί έχει καταντήσει να είναι πομπόδης έκφραση το να λες ελληνικός λαός. Τι πράγματα είναι αυτά? Πες ο Έλλην πολίτης. Μάλιστα. Ο Έλλην πολίτης, λοιπόν, ο Έλληνας, για να πω ο Έλληνας άνθρωπος, να το πω έτσι απλά, μ' αρέσει πιο πολύ, δεν έχει προτεκτορατοποιηθεί. Είναι περήφανος, είναι πατριώτης, δεν έχει σημασία το που ανήκει ιδεολογικά. Είναι περήφανος, είναι πατριώτης, είναι αξιοπρεπής και είναι ελεύθερος. Γιατί θυμώνει και δεν πάει να ψηφίσει και φτάνουμε στο 60% και να μας κυβερνάνε μειοψηφίες του τύπου 13%? Ο κύριος Μητσοτάκης μας είπε ότι είναι εναντίον των δικτατοριών, των μειοψηφιών χθες. Τον θυμάμαι σε μια άλλη διεθνή συνάντηση που έλεγε ότι είναι εναντίον των δικτατοριών των πλειοψηφιών. Πρέπει να αποφασίσει και αυτός εναντίον ποιων δικτατοριών είναι, των πλειοψηφιών ή των μειοψηφιών, για να ξέρουμε και εμείς τι να κάνουμε. Κλείνει παρένθεση. Εκείνο λοιπόν το οποίο λέω είναι ένα. Ο Έλληνας είναι αυτό που είπα. Περήφανος, αξιοπρεπής, ελεύθερος. Ξέρει ποιος είναι. Τον Έλληνα προσπαθούν να τον τσακίσουν πτωχοποιώντας τον. Για να μην μπορεί να σηκώνει κεφάλι. Να μην μπορεί να εκφράζει γνώμη. Γιατί πρέπει να ζήσει, πρέπει να πληρώσει το λογαριασμό του ηλεκτρικού, του νερού, να πάει τα παιδιά του σχολείο, φροντιστήριο. Και εκεί προσπαθούν να τον γονατίσουν. Δεν θα τα καταφέρουν. Και σε πρώτο επίπεδο, ξέρετε, το δείχνει αυτό ο Έλληνας μη πηγαίνοντας να ψηφίσει. Λάθος επιλογή είναι, σεβαστή είναι όμως. Προσέξτε, γιατί αυτό το 60
αυτό το 55% αν θέλετε, κάποια στιγμή θα αποκτήσει φωνή, θα αποκτήσει πρόσωπο. Και όταν αποκτήσει φωνή και πρόσωπο, τότε θα δείτε ένα ανάλογο φαινόμενο με αυτό που είδατε στις Ηνωμένες Πολιτείες με τον κύριο Τραμπ. Και να μην το αποκλείεται καθόλου. Πλέον όλα τα θεωρούμε εφικτά και δυνατά. Αλλά αυτό που ήθελα να ρωτήσω και να κλείσουμε έτσι είναι αυτός ο Έλληνας που περιγράφεται, ο αξιοπρεπής, ο υπερήφανος, ο Ελληνάνθρωπος. Και το σύνολο των Ελλήνων ανθρώπων, ο ελληνικός λαός. Έχουν ρόλο να παίξουν στον νέο κόσμο. Βεβαίως και έχουν. Ποιος είναι αυτός ο ρόλος και πώς μπορούν να πιστούν οι Έλληνες να παίξουν αυτόν τον ρόλο? Τι θέλετε, θέλετε να αρχίσουμε από το σύστημα της παιδείας, το οποίο παρά τα ραπίσματα τα οποία δέχεται από τις κεντρικές διοικήσεις της χώρας μας, παράγει εξαιρετικούς επιστήμονες, τους οποίους αφού τους σπουδάσουμε στην Ελλάδα, τους διώχνουμε στο εξωτερικό και διαπρέπουν στο εξωτερικό, γίνονται αστέρες της επιστήμης, αστέρες της κοινωνίας και εμείς εδώ τους έχουμε διώξει, ένα το κρατούμενο. Αφού βλέπετε ότι αυτή η ελληνική αγάπη στη δημιουργία και στην πρόοδο δεν μπορεί να εκφραστεί στην Ελλάδα, στον τόπο της και βρίσκει χώρους εκφράσεως εκτός Ελλάδος, αυτό το πράγμα δεν μπορούμε να το μαζέψουμε. Δεν μπορούμε να το ξαναφέρουμε πίσω. Δεν μπορούμε να ξαναδημιουργήσουμε συνθήκες. Εκεί χρειάζεται λοιπόν μία προσωπικότητα η οποία θα πει ότι επιτέλους απευθύνομαι στο λαό, στην πλειοψηφία, στην πλειονότητα. Δεν απευθύνομαι μόνο στις μειονότητες. Τις μειονότητες προστατεύω. Αλλά η πλειοψηφία με κάνει αυτό που είμαι, ηγέτη. Και πρέπει σύμφωνα με το Σύνταγμα να επιστρέψω αυτό το δώρο που μου έκανε, το δημοκρατικό δώρο που μου έκανε αυτός ο λαός, να του το επιστρέψω για να δείξω ότι το αξίζω, να του δώσω το αντίδωρο. Τέτοιους ανθρώπους περιμένουμε. Θα ξαναγυρίσω στον Μπρέχτ για να κάνω κριτική στον εαυτό μου. Λέει ο Μπρέχτ, αλίμονο στους λαούς που περιμένουν από ήρωες. Ναι, αυτό είναι αλήθεια, αλλά εγώ δεν λέω να περιμένουμε μόνο από έναν. Πρέπει όλοι μαζί να ομονοήσουμε, να αφήσουμε την φαγωμάρα, να καταλάβουμε ότι όλοι μαζί είμαστε στην ίδια βάρκα, να πάψουμε ο ένας να καταγγέλει και να κατηγορεί τον άλλον και να σκεφτούμε ότι αν αυτό το καράβι αρχίσει να βουλιάζει και να παίρνει νερά από τις τρύπες που εμείς οι ίδιοι ανοίγουμε, θα πάμε όλοι φούντο. Αυτό είναι που πρέπει να καταλάβουμε. Πιστεύω ότι αυτό το ρεύμα το οποίο έρχεται από τις Ηνωμένες Πολιτείες θα κάνει πολλούς καθημερινούς, σοβαρούς Έλληνες να σκεφτούν και να δουν ότι παρά την προπαγάνδα, παρά τα fake news, παρά τη διαστροφή των ειδήσεων, παρά το κύκλωμα αυτό το συστημικό, το οποίο προσπάθησε να κάνει τη νύχτα μέρα, η αλήθεια έλαμψε. Αυτή είναι η αλήθεια. Δεν τους αρέσει, σας είπα, να αλλάξουν λαό. Άμα δεν τους αρέσει αυτός ο λαός, να τον διώξουν, ρε παιδί μου. Πάρουν άλλον. Αλλά αυτή είναι η αλήθεια. Και αυτό το ρεύμα θα πνεύσει σε όλη την Ευρώπη. Δεν θα πνεύσει μόνο στην Ελλάδα. Και ήδη από ό,τι φαίνεται πνέει και στην υπόλοιπη Ευρώπη. Το είδαμε στη Γερμανία, το είδαμε σε πολλές χώρες. Κύριε Μάζη, ευχαριστούμε πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Τα είπαμε πιο χαλαρά σήμερα. Έτσι. Αλλά νομίζω ότι ήταν και μια μέρα που ήταν περισσότερο συναισθηματική. Λιγότερο αυστηρά γεωπολιτική. Σαφώς. Θα είμαστε εδώ και για να αναλύσουμε και τα επόμενα γεγονότα που δεν αμφιβάλλουμε ότι θα έρθουν. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστούμε πάρα πολύ για τον χρόνο και την προσοχή σας. Εάν θέλετε να στηρίξετε το Ελισμέ, μπορείτε να το κάνετε με την εγγραφή και τη συνδρομή σας. Επίσης, μπορείτε να στηρίξετε, αν θέλετε, το κανάλι μας με την εγγραφή σας, με το σχόλιο σας και μοιραζόμενο το περιεχόμενό μας. Να είστε καλά.